75 Street, Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Que hola, gata, que hola, omega. And this how we gonna do it. Dale! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I know you want me. You know I want you. I know you want me. Άντε ρε, τελείωνε ρε. Ρε, τελείωνε ρε, θέλω να κάνω και εγώ τους γαμώτο. Τελείωνε σου λέω. Μαμά να πω. Ναι, αλλά πώς μην πέσει από τις σκάλες. Σίγουρα. Ναι, ναι. Φοβάμαι. Μη φοβάσαι, ένα νεράκι είναι. Σίγουρα. Ναι. Μπορεί να γλιστρήσω μόνο. Όχι, δεν θα γλιστρήσεις. Ναι, το καταλάβαμε, μπες. Ναι. Μπες, αλλιώς θα έρθει ο μαύρος το βράδυ. Μαύρος. Ναι, γυμνός. Ο μαύρος. Ο μαύρος. Ναι. Μπες. Έλα. Έλα. Ναι. Φουσκώνει. Και εγώ τι θες να κάνω. Ξεφούσκωσε, το φοβάμαι. Έλα, μπες. Μαμά. Μπες. Είναι κρύο. Γιουπί. Κώστα. Σώσε με καλέ. Φύγαμε. Κώστα, βοήθεια. I wanna be the very best. Μόνο μιλάμε σήμερα, φάμε ένα σουβλάκι και μου έχει κάτσει. Α, θα κάνω μια βουτίτσα. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.